Η Ελλάδα αποτελεί μία από τις πλουσιότερες σε βιοποικιλότητα χώρες της Ευρώπης. Η χλωρίδα της περιλαμβάνει πάνω από 5.800 είδη, 2.000 υποείδη και 6.000 τάξα αγκιόσπερμων φυτών, εκ των οποίων τα 1.510 τάξα αποτελούν την ενδυμική χλωρίδα της. Το αστικό πράσινο παίζει σημαντικό ρόλο στη διατήρηση της βιοποικιλότητας μέσα στο περιβάλλον της πόλης. Πολλές αστικές περιοχές με πάρκα, δενδροστοιχίες και κήπους, καθώς και η ύπαρξη ρεμάτων, ποταμών, δημιουργούν ένα μικρό τοπικό οικοσύστημα, το οποίο προσφέρει στέγη και τροφή στα πτηνά, τις νυχτερίδες, τους μύκητες, καθώς και σε πολλά φυτικά είδη μιας περιοχής. Επίσης, τα δέντρα προσφέρουν το κατάλληλο μικροκλίμα για την ανάπτυξη φυτών, τα οποία διαφορετικά δεν θα μπορούσαν να επιβιώσουν στις πόλεις. Το αστικό πράσινο αποτελεί μια ένδειξη παρουσίας της φύσης στον αστικό χώρο, δίνοντας παράλληλα ανάσα χαλάρωσης και ευκαιρίες συνέβρεσης στους κατοίκους των πόλεων. Σπουδαία στοιχεία του αστικού περιβάλλοντος αποτελούν συνήθως ποώδη είδη, τα οποία εμφανίζονται εποχικά, όπως παπαρούνες, χαμομήλια, μαργαρίτες και πλήθος άλλων ταπεινότερων για τον κόσμο ειδών. Από τα μονιμότερα δενδρώδη είδη της ελληνικής χλωρίδας, που χρησιμοποιήθηκαν με επιτυχία, θα μπορούσαμε να αναφέρουμε τις ελιές, τις χαρουπιές, τις κουτσουπιές, τις δάφνες, τους ράμνους, τις μουριές, τα πεύκα και τα κυπαρίσια. Από τα θαμνώδη είδη, χαρακτηριστικά είναι οι πικροδάφνες, οι λιγαριές, οι κουμαριές και σε κάποιες περιπτώσεις, χωρίς να απουσιάζουν, οι δενδρώδεις μυδικές, οι μυρτιές και άλλα αναρριχόμενα είδη όπως ο κισός και το αγιόκλημα. Πρωταρχικό μέλημα των διαχειριστών του αστικού πρασίνου είναι η χρήση των φυτών στις πόλεις για τον εξοραϊσμό τους και τη βελτίωση των συνθήκων ζωής των κατοίκων τους. Το πλήθος και η ποικιλία των ειδών της ελληνικής χλωρίδας προσφέρουν απεριόριστες δυνατότητες, όπως χρωματικούς συνδυασμούς, εποχική αναλλαγή και διαφορετικές δομές φύτευσης. Τελευταία, ανοίγεται μια σοβαρή διαβούλευση και προβληματισμός σχετικά με την αθρώα εισαγωγή ξενόφερτων ειδών. Αυτό συμβαίνει γιατί πολλές φορές έχει αποδειχθεί ότι τα αλλόχθονα είδη μπορούν να εξελιχθούν σε επικίνδυνους χωροτοκτικούς εισβολής και παράλληλα με την εισαγωγή τους να συνοδεύονται και από άλλους επικίνδυνους παθογόνους οργανισμούς. Στόχος μας είναι να εναρμονιστεί το αστικό με το φυσικό τοπίο και να δημιουργηθεί ένας ελληνικός βοτανικός κήπος σε μικρογραφία της περιαστικής φύσης, που θα ευνοεί παράλληλα και τη διατήρηση της βιοποικιλότητας. Επιγραμματικά μπορούμε να πούμε ότι το πράσινο βελτιώνει σημαντικά την αισθητική αξία του αστικού τοπίου, απαλύνοντας τις σκληρές αρχιτεκτονικές γραμμές των οικοδομών, τονίζοντας και συμπληρώνοντας τα αρχιτεκτονικά στοιχεία, καθιστώντας συνεπώς το αστικό περιβάλλον ποιοτικά βιώσιμο. Η εισαγωγή και χρήση επιπλέον της ελληνικής χλωρίδας στον αστικό ιστό βελτιώνει τις οικοσυστημικές περισσίες του πρασίνου και αποτελεί τη φυσική και πολιτισμική κληρονομιά μας, φέρνοντας στο προσκήνιο γνώριμες εικόνες της ελληνικής υπαίθρου. Το Ινστιτούτο Μεσογειακών Δασικών Οικοσυστημάτων υλοποιεί ευρωπαϊκό πρόγραμμα LIFE, το οποίο σχετίζεται με την ανάπτυξη και εφαρμογή στρατηγικού σχεδιασμού διαχείρισης του αστικού πρασίνου, προκειμένου να έχουμε καλύτερη προσαρμογή των πόλεων στις επαπειλούμενες κλιματικές μεταβολές. Το εν λόγω έργο υλοποιείται κύρια σε δύο δήμους, ένα στην Αττική και ένα στην περιφέρεια της Κρήτης, με απότερο στόχο τα αποτελέσματα του εν λόγω έργου να μεταφερθούν τουλάχιστον σε άλλους 10 δήμους. Τα αναμενόμενα αποτελέσματα είναι αφενός η βελτίωση της ποιότητας της ζωής των κατοίκων μέσω της βελτίωσης και της αύξησης του πρασίνου των πόλεων στους οποίους κατοικούν, την ευαισθητοποίηση των υπευθύνων που λαμβάνουν αποφάσεις σε σχέση με το πράσινο, είτε σε τοπικό, είτε σε περιφερειακό, είτε σε γενικό, είτε κεντρικής κυβέρνησης, ευαισθητοποίηση των πολιτών, γιατί θέλουμε ενεργούς πολίτες, οι οποίοι να ενδιαφέρονται για την προστασία του πρασίνου της πόλης τους, και τέλος και το σημαντικότερο, να ενσωματώσουμε ευρωπαϊκές πολιτικές, οι οποίες σχετίζονται με τη διαχείριση του αστικού πρασίνου σε σχέση με τις κλιματικές μεταβολές.